Κανείς δεν ξέρει τι σημαίνει να βρίσκει πάτο μέχρι πραγματικά να τον βρει. Να σε απολύουν απολυτοποιητό από τη δουλειά που είσαι εδώ και 10 χρόνια και μετά να πιάνεις την κοπέλα σου στο κρεβάτι με τον τύπο που σε αντικατέστησε μετά την απόλυση. Είναι να αναρωτιέται κανείς. Το μπούστι ακόμα χρωστάω στις τράπεζες για τα φοιτητικά δάνεια. Τι πουτάνα είναι αυτή η ζωή, ρε φίλε. Μετά από μια βραδιά με μπύρες στην οποία πρέπει να έστειλα κοντά στα 40 βιογραφικά, σε κάποια φάση απλά λιποθύμησα. Όταν ξύπνησα την επόμενη μέρα, αποφάσισα τουλάχιστον να δοκιμάσω να βγάλω κανένα φράγκο από το σπίτι όσο περίμενα για καμιά συνέντευξη. Σε εκείνη τη φάση σκέφτηκα ότι ο καλύτερος τρόπος να το κάνω αυτό ήταν να συμπληρώσω κανένα από εκείνα τα online ερωτηματολόγια που πληρώνεις σε ευρωεπιταγές των 5 ευρώ και άλλες τέτοιες μαλακίες αν καθόσουν να απαντάς στις ερωτήσεις τους για καμιά ώρα. Εντάξει, ενώ δεν είχα και τίποτα άλλες κρυφές ικανότητες να βγάλω κανένα άμεσο ψηλό. Ή θα έκανα αυτό ή θα παίρναγα όλη τη μέρα παίζοντας παιχνίδια στο λάπτοπ. Εντάξει, τουλάχιστον έτσι θα έβγαζα και το φαΐ για σήμερα. Συμπλήρωνα λοιπόν ερωτηματολόγια για κάνα 5ωρο μέχρι που κόντεψα να αποκοιμηθώ στην καρέκλα. Και ήταν πολύ πιο επίπονο από ό,τι αρχικά το περίμενα. Στο τέλος αυτών των 5 ωρών είχα μαζέψει κοντά στα 45 ευρώ σε μετρητά και δωρεπιταγές. 9 ευρώ την ώρα. Όχι ότι έβγαζα περισσότερα από αυτά και πριν στην κανονική μου δουλειά. Ήμουν έτοιμος να κλείσω το λάπτοπ να βγω σε κανένα μπαρ να πνίξω τη μιζέρια μου, αλλά τότε κάτι πήρε το μάτι μου. Δεν έπρεπε να μπορούσα να το δω, αλλά για κάποιο περίεργο λόγο το είδα. Στην κάτω γωνία του site που βρισκόμουν ήταν μια μικροσκοπική μοναχική διαφήμιση. Ίσως ήταν η απλό touch που με τράβηξε. Με απλά μαύρα γράμματα σε άτσαλο φόντο έλεγε «Ερωτηματολόγια για άμεσα μετρητά», στο κάτω-κάτω μέρος ενός κάτασπου background. Εντάξει, τουλάχιστον στο λέγανε ξεκάθαρα. Τι κακό μωρέ να μου κάνει άλλο ένα, σκέφτηκα. Ίσα-ίσα που μπορεί να μαζέψω και για κάνα έξτρα ποτάκι πριν την κάνω. Ξανά έκατσα στο λάπτοπ. Πάτησα το link και ετοιμάστηκα για άλλη μια κουραστική σειρά ερωτήσεων. Οι πρώτες ερωτήσεις ήταν σχετικά απλές. Υπέθεσα ότι ήταν περισσότερο για συλλογή πληροφοριών παρά κανονικές ερωτήσεις. Όνομα, ηλικία, επάγγελμα. Μου φάνηκε επίσης λίγο περίεργο που με ρωτούσαν το ύψος και το βάρος μου, αλλά δεν ήταν και ανήκουστο. Η πρώτη πραγματική ερώτηση όμως ήταν μια άλλη ιστορία. Πρέπει να την κοίταζα με τα μάτια γουρλωμένα και το στόμα ανοιχτό, ούτε εγώ θυμάμαι για πόσο. Τι σκατάρε. Σε πάνω απλά ελληνικά, αυτή ήταν η πρόταση που εμφανίστηκε στην οθόνη μου. Πόσο έντονη είναι αυτή τη στιγμή η επιθυμία σου να κοιτάξεις πίσω σου. Είχε 5 απαντήσεις από κάτω. Από το καθόλου μέχρι το πάρα πολύ. Δεν υπήρχε κάποιος υπαρκτός λόγος για τον οποίο θα έπρεπε να φοβάμαι εκείνη τη στιγμή. Αλλά φοβήθηκα. Έκατσα κίνητος και προσπάθησα να διακρίνω πιθανούς άχνους θορύβους από πίσω μου. Δεν ακούω τίποτα. Μετά από 5 ίσως λεπτά βρήκα επιτέλους το θάρρος να γυρίσω να κοιτάξω. Δεν ήταν τίποτα εκεί. Ξεφύς ξαναπληθυσμένος και σιγογέλασα με τη χαζομάρα μου. Έλα τώρα, κάποιος μου κάνει πλάκα. Εν τούτης αποφάσισα να παίξω κι εγώ μαζί του. Απάντησα αδιάφορο. Και πάτησα στην επόμενη ερώτηση. Η επόμενη έλεγε «Γιατί κοίταξες πίσω σου?» Χαμογέλασα πριν απλά πληκτρολογήσω «Ξέρω εγώ». Και μετά απάντησα την επόμενη ερώτηση. Η τρίτη ερώτηση έλεγε «Είσαι σε ένα αεροπλάνο. Εκτός από σένα υπάρχει μόνο ένας ακόμα επιβάτης, ο οποίος κάθεται κάπου πίσω σου. Κάποια στιγμή σηκώνεσαι να πας στην τουαλέτα και διαπιστώνεις ότι ο συνεπιβάτης σου λείπει από τη θέση του. Περπατάς μέχρι τη μοναδική τουαλέτα του αεροπλάνου να δεις μήπως είναι αυτός μέσα. Αλλά τίποτα. Τι κάνεις?» Και για άλλη μια φορά πρέπει να την κοίταζα σαν χαζός για ένα δεκάλεπτο. Μήπως ήταν να κάνω σουρεαλιστικό τεστ προσωπικότητας. Εντάξει, ενώ πρέπει να ήταν έτσι. Σωστά. Έγραψα το ίδιο που απάντησα και στην προηγούμενη. Δεν ξέρω. Και το εννοούσα. Δεν καταλάβαινα. Τι να απαντούσα σε αυτή τη μαλακία.
Πάτσα την επόμενη, πιο μπριζωμένος τώρα. Η τέταρτη ερώτηση έλεγε: ξύπνα σε ένα άγνωστο για σένα δάσος. Είναι νύχτα και διακρίνεις γκρίζες χιλιάς τριγύρους, μόνο από ό,τι ρίχνει το φεγγάρι. Στα 100 μέτρα από σένα βρίσκεται μια μικρή, πολύ αχνά φωτισμένη ξύλινη καλύβα. Η πόρτα είναι ανοιχτή και μια γυναίκα από την πόρτα σου χαμογελάει κάνοντας νόημα να πλησιάσεις. Πηγαίνεις προς την καλύβα. Και αν ναι, γιατί? Εντάξει, αυτή η ερώτηση δεν ήταν απαραίτητα πιο περίεργη από την προηγούμενη. Οπότε συνέχισα να υποθέτω ότι είναι κάποιο παράξενο τεστ προσωπικότητας. Αυτό βασικά προσπάθησα να το απαντήσω. Είπα κάτι σε φάση ότι ναι, θα πήγαινα γιατί δεν έβλεπα κάπου άλλο που μπορώ να πάω. Και μετά πάλι πάτησα την επόμενη. Μάλλον δεν έπρεπε να την πατήσω. Οι ερωτήσεις άρχισαν να γίνονται όλο και πιο περίεργες. Όλο και πιο διαστραμμένες. Δεν ήταν βρώμικες ή αειδιαστικές, καμία σχέση. Ήταν απλά πολύ πιο περίεργες, πολύ πιο παράξενες, πολύ πιο ψυχολογικά ενοχλητικές. Αν με ρωτήσεις γιατί συνέχισα, δεν είμαι σίγουρος τι μπορώ να σου πω ακριβώς. Ένιωθα απλά ότι έπρεπε. Ήταν μια εσωτερική εκβαθέων αίσθηση που δεν μπορώ ακριβώς να εξηγήσω. Απλά δεν μπορούσα να ξεκολλήσω. Και έτσι συνέχισα. Μερικές από τις ερωτήσεις που ξεχώρισα. Ας υποθέσουμε ότι κάθε νύχτα ακριβώς μετά τα μεσάνυχτα ξυπνάς και βρίσκεις ένα σανσέρ στο τοίχο του σαλονιού, του οποίου η πόρτα ανοίγει κάθε 5 λεπτά και μέσα βρίσκεται ένας τέλειος κλόνος του εαυτού σου. Κάθε φορά όλο και περισσότερο τραυματισμένος. Συνεχίζεις να τον βλέπεις να ζει έτσι, ή μπαίνεις μέσα στο σανσέρ για μία φορά μόνο και τον βοηθάς να τα τελειώσει όλα. Και κοιμάσαι στο δωμάτιο ενός ξενοδοχείου, αλλά ξυπνάς από απότομα γρήγορα χτυπήματα στην πόρτα. Κοιτάς από το ματάκι και βλέπεις έναν άντρα που του λείπουν και τα δύο μάτια. Πλησιάζει το στόμα του στο ματάκι και σου λέει να σκοτώσεις γρήγορα τη γυναίκα στο μπάνιο σου. Τον ακούς? Και μία από τις χειρότερες μου. Βλέπεις βιντεοκασέτες με τη μαμά σου. Μία από τις κασέτες δείχνει τη μαμά σου να δολοφονείται βία από ένα διαρρήκτη με καλυμμένο το πρόσωπο. Η μαμά σου το βλέπει και γελάει χωρίς να σου πει τίποτα. Κατά τη γνώμη σου, θα έπρεπε να ανησυχείς? Και σαν να μην έφταναν όλες αυτές οι παρανοϊκές μαλακίες, συνέβαιναν παράλληλα και κάποια πολύ περίεργα σκηνικά στον πραγματικό χώρο τριγύρω μου. Κάποιος χτυπούσε μία φορά την εξώπορτα κάθε 30 λεπτά. Κοίταξα από το ματάκι και είδα έναν τύπο να στέκεται εκεί, να κουνάει φρικαρισμένο το κεφάλι του, φωνάζοντας μου «Όχι!», κοιτάζοντας με κατάματα. Φαίνονταν τρομοκρατημένος. Προφανώς και δεν άνοιξα. Κάποιος μ' είχε πάρει τηλέφωνο από απόκρυψη τουλάχιστον 10 φορές και κάθε φορά άφηνε ηχητικό μήνυμα στο οποίο έλεγε αριθμούς μέσα από τρελό θόρυβο. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι, πιο πολύ γουρλιάζε παρά μίλαγε. 53, 20, 51, 6, 6, 6, 55. Είχα ήδη μία ώρα σε αυτό το χάος και κόντευα να τρελαθώ. Ήμουν τρομοκρατημένος να κοιτάξω πίσω μου, ακόμα και αν δεν υπήρχε η παραμικρή ένδειξη ότι κάτι θα μπορούσε να είναι εκεί. Μετά άρχισα να ακούω θορύβους από την καμινάδα πάνω από το τζάκι. Έσπρωξα γρήγορα τον καναπέ και τον έβαλα μπροστά του. Τελικά έφτασα μάλλον στο τέλος του ερωτηματολογίου. Αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν ερώτηση. Ήταν απλά μια πρόταση. Μην τους αφήσεις να πούν. Μην τους εμπιστευτείς. Και τότε σχεδόν συντονισμένα και άλλα χτυπήματα στην πόρτα. 5 δευτερόλεπτα αφού διάβασα αυτή την τελευταία πρόταση. Όσο πιο σιγανά και αργά μπορούσα, ξαναπλησίασα και κοίταξα μέσα από το ματάκι. Τώρα ήταν διαφορετικός άνθρωπος εκεί. Ήταν μια γυναίκα, κοντά στα 25-30. Φορούσε ένα χοντρό παλτό παρόλο που είχε 32 βαθμούς έξω. Φορούσε και γυαλιά ηλίου και δεν μπορούσα να καταλάβω πού ακριβώς κοιτούσε. Έβγαλε ένα κομμάτι χαρτί από την τσέπη της και μου το γλύψε κάτω από την πόρτα. Το είδα να μπαίνει και το διάβασα. Σου λέει ψέματα. Φύγε από το σπίτι τώρα. Έχει περάσει μισή ώρα. Δεν έχω τη δύναμη να κοιτάξω ούτε στην οθόνη του λάπτοπ ούτε τη γυναίκα από το ματάκι. Είναι ακόμα εκεί. Βλέπω τις σκιές από τα πόδια της κάτω από τη χαραμάδα. Πριν από μερικά λεπτά άκουσα την μπαλκονόπορτα στην κρεβατοκάμαρα να ανοίγει. Αλλά κλείστηκα στο σαλόνι και μπλόκαρα την πόρτα με μια πολυθρόνα. Και τώρα ακούω κάποιον να μουρμουράει από πίσω της. Ίσως τελικά στον πάτο να μην ήταν και τόσο άσχημα. Αλλά πες μου, τι σκατά να κάνω τώρα?